Και πάντα ο δωρικός ναός, απλός και τρισμεγάλος. Μα μέσα στην απλότη και τη μεγαλοσύνη του, κάθε φορά που αλίπητα μια μοίρα το γένος θα χτυπήσει, καρδιά του γένους ο ναός θα το πρωτοδεχτεί κατάβαθα το χτύπημα και θα συστεί και θα ραΐσει. Και θα τον κάνει χριστιανό ο Βυζαντινός, ο Φράγκος θα τον εφραγκέψει και θα φορέσει το σαρίκι, αγαρινός, και κάθε φάρα θα χυθεί να τον κουρσέψει. Και να, θαλασσοτίναχτη στο θείο κορμί του απάνου, φωτιά του Βενετσάνου. Η ιστορία που πριν ακόμα γραφτεί πάνω στο χαρτί καταγράφεται πρώτα μέσα στο χώρο και πάνω στα κτίσματα, διαβάζεται συνήθως πάνω στα επώνυμα μνημεία μιας πόλης. Έτσι και πάνω στα μάρμαρα του Παρθενώνα έχει καταγραφεί η ιστορία της Αθήνας, όπου μπορεί ακόμα να διαβαστεί σημειωμένη με συντομογραφίες. Στα ίχνη των Βυζαντινών αγγέλων από την εκκλησία της Παναγίας της Αθηνιώτισσας, που αντικατέστησε την Αθηνά μέσα στον Παρθενώνα, στα γοτθικά γράμματα από τον καιρό της φραγκικής κατοχής, στο μαρμάρινο καμπαναριό της Καθολικής Εκκλησίας που πήρε τη θέση της Βυζαντινής, και όπως τα ίχνη του Μιναρέ, στο ίδιο εκείνο σημείο, μοναδικό κατάλοιπο από το τζαμί που στεγάστηκε μέσα στον Παρθενώνα στα 1456 μετά την τουρκική κατάκτηση. Με την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1204, η Δύση εμφανίζεται στην περιοχή της Βυζαντινής επικράτειας σαν μια δύναμη ανανεωμένη που θα επιχειρήσει να υποκαταστήσει το Βυζάντιο. Στη διάρκεια της τέταρτης σταυροφορίας μπαίνουν τα θεμέλια για αυτή τη διείσδυση της Δύσης και παρόλο τον τελικό εκφυλισμό της προσπάθειας, ο σπόρος μένει. Η πόλη της Αθήνας αποτελεί πεδίο ανταγωνισμού ανάμεσα στις δυνάμεις αυτές. Έτσι, το 1204 πάβει πια να ανήκει στο βυζαντινό χώρο, περνώντας στα χέρια διαφόρων δυτικών φεουδαρχών. Η περίοδος αυτή της φραγκοκρατίας διαρκεί μέχρι τη δίχως αντίσταση παράδοση της Αθήνας στους Τούρκους στα 1456. Στη διάρκεια του 15ου αιώνα, το Οθωμανικό κράτος βρίσκεται στο απόγειο της δύναμής του. Η χριστιανική Δύση όμως επικρατεί και πάλι πάνω στους Τούρκους, όταν στην αυμαχία της Ναυπάκτου ο ενωμένος χριστιανικός στόλος κατατροπώνει τις δυνάμεις του Σουλτάνου. Η Δύση τότε, με κυριότερο εκφραστή της τη Βενετία, κάνει επανειλημμένες προσπάθειες για ανάκτηση της επιρροής της στην περιοχή του ελλαδικού χώρου.
Στη διάρκεια των προσπαθειών αυτών έχουμε και τη σύντομη κατάκτηση της Αθήνας από τους Ενετούς, που είχε σημαντικές συνέπειες όχι τόσο στις μετέπειτα πολιτικές εξελίξεις, όσο στη μοίρα του πιο σημαντικού της μνημείου, του Παρθενώνα. Στα 1684 η δημοκρατία της Βενετίας, η Αλβιών του Μεσαίωνος, στα πλαίσια του συνεχούς ανταγωνισμού της με το Οθωμανικό κράτος, κήρυξε πόλεμο ενάντια στο Σουλτάνο. Για την εκστρατεία της στρατολόγησε μισθοφόρους από το βορρά. Επικεφαλής του εκστρατευτικού σώματος τοποθετήθηκε ο Σουηδός στρατάρχης Κένιγκσμαρκ. Ψυχή όμως της επιχείρησης ήταν ο Φραντσέσκο Μοροζίνι ή Μαουροτζένους, όπως επίσης αναφέρεται από τους συγχρόνους του. Ο τελευταίος αυτός ήρωας της γαληνότατης δημοκρατίας της Αδριατικής, που επί 50 χρόνια πολέμησε τους Τούρκους, είχε γεννηθεί στο κέντρο της Βενετίας, στην ενορία του Αγίου Στεφάνου. Εκεί, στη σημερινή οδό Μοροζίνι, βρίσκεται το σπίτι όπου γεννήθηκε και έζησε. Μέσα στη βασιλική του Αγίου Στεφάνου υπάρχει ο τάφος με το οικογενειακό του οικόσιμο. Την κατάκτηση της Κρήτης τα 1669 από τον Μοροζίνι θυμίζει μέσα στην ίδια τη Βενετία η εκκλησία Σάντα Μαρία ντελα Σαλούτε, που χτίστηκε για να τοποθετηθεί μέσα της η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας, που ο αρχηγός των Ενετών έφερε από τον Χάνδακα, το Ηράκλειο της Κρήτης. Τα κάστρα του Μοριά εξάλλου σημαδεύουν τη θριαμβευτική πορεία του Μοροζίνι ανάμεσα στις τουρκικές κτήσεις που του έδωσαν την επωνυμία Πελοποννησιακός. Στην πλατεία του Αγίου Μάρκου στη Βενετία στήθηκε προς τιμήν της νίκης του αυτής ένα από τα 3 κοντάρια που μνημονεύουν τις κυριότερες κατακτήσεις της γαληνότατης δημοκρατίας της Αδριατικής στο μεσογειακό χώρο. Στις 21 Σεπτεμβρίου 1687 αποβιβάστηκε το στράτευμα του Μοροζίνι στον Πειραιά, λιμάνι που ενδιέφερε ιδιαίτερα τη Βενετία. Αλλά για να έχει κανείς τον Πειραιά έπρεπε πρώτα να κάνει δική του την Αθήνα. Και η Αθήνα τότε σήμαινε κάστρο και κάστρο της ήταν η Ακρόπολη. Μετά την παράδοση της πόλης στους Τούρκους τα 1456, η Ακρόπολη είχε μεταβληθεί σε φρούριο απόρθητο, οχυρωμένο σύμφωνα με την τελειότερη πολεμική τεχνική της εποχής. Γι' αυτό το λόγο κάθε απόπειρα κατάληψης του κάστρου έπρεπε αναγκαστικά να αποβλέπει στην υπονόμευση ολόκληρου του λόφου με πυρίτιδα από τις σπηλιές που αυθονούν στη ρίζα του βράχου. Και πριν το 1687 οι Βενετοί είχαν κάνει τη σκέψη να πάρουν την Αθήνα με τον τρόπο αυτό. Το σχέδιο είχε υποβληθεί από έναν Έλληνα της Κρήτης στον Δανιήλ Ιουστινιάνη, επίτροπο και γενικό θησαυροφύλακα του πολεμικού ναυτικού της Βενετίας. Μια επιδημία πανούκλας όμως που έπεσε στην Αθήνα φαίνεται πως έσωσε τότε την Ακρόπολη.
εγχείρημα έγινε από τον Φραντσέσκο Μοροζίνη λίγα χρόνια αργότερα. Κατά δε το 1687 έτος, Φραγκίσκος Μοροζίνης, πληρεξούσιος και γενικός ναύαρχος των Ενετών, θέλοντας να κυριεύσει την ίσον Εύβοιαν, έφτασε μετά του στόλου εις τες Πέτζες. Οι εγκύτης του χειμώνος και οι φήμοι της Αθήνας τον επαρακίνησαν να γυρίσει πρωτήτερα εις αυτήν την Μητρόπολη. Αμέσως λοιπόν όρμησεν εις το Πόρτο Δράκο, λιμάνι της Αθήνας. Οι Αθηναίοι επήγαν εις προσκύνησήν του και του ανέφερον ότι οι Τούρκοι εκλείστησαν εις το κάστρον, προβλεμένοι πλουσιοπάροχα από τροφάς και τα προς τον πόλεμον επιτίδια, προσμένοντες προς τούτης και βοήθειαν από τα στίβας των Σερασκέριν. Ο Μοροζίνης επρόσταξεν ευθύς να έβγουν από τα καράβια 8.000 πεζοί υπό την οδηγία του Δανίλ Δελφίνου κατευθείαν της Ακροπόλεως, δια να την κτυπούν με τα σβομβάρδας. Οι Τούρκοι περίμεναν τον Μοροζίνη από καιρό. Γι' αυτό είχαν ήδη γκρεμίσει το ναό της Απτέρου Νίκης για να τοποθετήσουν εκεί τα κανόνια τους. Μετά την αποβίβασή τους στον Πειραιά, τα ενετικά στρατεύματα, διασχίζοντας τον ελαιώνα της Αθήνας, άρχισαν να πλησιάζουν στην πόλη και οι Τούρκοι κλείστηκαν μέσα στο κάστρο. Οι Έλληνες, ελπίζοντας σε απαλλαγή της πόλης από τον Οθωμανικό ζυγό, κάλεσαν τον ενετό διοικητή Φραντσέσκο Μοροζίνη να καταλάβει την Αθήνα. Τα ενετικά κανόνια τοποθετημένα πάνω στους γειτονικούς με την Ακρόπολη λόφους, στου Φιλοπάπου, στην Πνίκα, στον Άριο Πάγο, καθώς και μέσα στην Πλάκα, στην περιοχή που ορίζεται από το εκκλησάκι του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου και το μετόχι του Παναγιού Τάφου, άρχισαν να κατευθύνουν τις βολές τους εναντίον του κάστρου. Οι Ενετοί, έχοντας πληροφορηθεί ότι οι Τούρκοι είχαν αποθηκεύσει μεγάλη ποσότητα πυρομαχικών μέσα στον Παρθενώνα, επικέντρωσαν τις προσπάθειές τους στην καταστροφή της πυρητιδαποθήκης. Τα κανόνια χτυπούσαν συστηματικά το μνημείο, ώσπου πιθανότατα από την πλευρά της Πλάκας ρίχτηκε η χαριστική βολή. Ακριβή περιγραφή των όσων επακολούθησαν δίνει ο ίδιος ο υπεύθυνος της καταστροφής, Φραντσέσκο Μοροζίνη, σε μια αναφορά του προς τη Σύγκλιτο της Βενετίας στις 4 Οκτωβρίου 1687. Με τις βόμβες να συνεχίζουν το σφυροκόπημα από ψηλά, ο αξιωματικός Κώστιδης Αμφελίτσε είχε την ευχαρίστηση να δει μία από αυτές να πέφτει στο εσωτερικό του κτηρίου το βράδυ της 26ης του μηνός. Με την πετυχημένη αυτή βολή που χτύπησε ένα απόθεμα πυρίτιδας, δεν μπόρεσε πια να σβήσει η φωτιά που προχωρούσε έρποντας και για 2 ολόκληρες μέρες κατάτρωγε το κτίριο, φέρνοντας σημαντικές καταστροφές. Έτσι ήρθε στην κατοχή της ένδοξης κυριαρχίας της γαλλινότητάς σας το φρούριο το τόσο ένδοξο και ονομαστό της Αθήνας. Με την έκρηξη ο Παρθενώνας καταστράφηκε στο μεγαλύτερό του μέρος, ξεκινώντας από την μετατόπιση των μαρμάρων του Στυλοβάτη και φτάνοντας μέχρι την εξαφάνιση των κοιώνων του κέντρου, καθώς και ολόκληρου του εσωτερικού του κτηρίου.
Η χαλαρότητα των αρμών στους σκίονες που απόμειναν φανερώνει τη μεγάλη ισχύ της έκρηξης. Πολλά κομμάτια του ναού έφτασαν μέχρι το Ερέχθιο. Και ορισμένα από τα συντρίμμια του Παρθενώνα ακόμα και σήμερα βρίσκονται διάσπαρτα μέσα σε κήπους και αυλές της Πλάκας. Πάνω στους σκίονες του Παρθενώνα ξεχωρίζουν ακόμα τα σημάδια από το συστηματικό σφυροκόπημα που έκαναν τα κανόνια στη διάρκεια της επίμονης αυτής πολιορκίας. Ένα ιδιωτικό γράμμα συμπληρώνει την επίσημη έκθεση του Μοροζίνη από την ίδια οπτική γωνία, προσθέτοντας λεπτομέρειες και κρίσεις προσωπικές. Είναι της Άννας Άκερχελμ που ανήκε στην ακολουθία της γυναίκας του Σουηδού στρατάρχη Κένιγκσμαρκ. Απευθύνεται στον αδελφό της και έχει ημερομηνία 18 Οκτωβρίου 1687. Το κάστρο βρίσκεται πάνω σε ένα βουνό που είναι εξαιρετικά δύσκολο να καταληφθεί αφού δεν υπάρχει τρόπος να το ανατινάξει κανείς. Πόσο στενοχωρήθηκε η εξοχότητά του που αναγκάστηκε να καταστρέψει τον ωραίο ναό που για 3.000 χρόνια βρισκόταν χτισμένος εκεί και λέγεται ναός της Αθηνάς. Οι βόμβες έκαναν τη δουλειά τους τόσο τέλεια που ποτέ πια δεν θα μπορέσει να ξαναχτιστεί ο ναός. Υπάρχουν στην πόλη μερικά πολύ όμορφα σπίτια και ελληνικά και τουρκικά. Καθώς η αρμάδα έκανε την εμφάνισή της, οι Έλληνες δήλωσαν υποταγή στη δημοκρατία, αλλά έθαψαν βαθιά στη γη όλα τους τα υπάρχοντα. Επιτάξαμε ένα ωραίο τζαμί για να το μετατρέψουμε σε λουθυρανική εκκλησία. Άλλα δύο έχουν ήδη μετασκευαστεί από τους καθολικούς. Εκείνη την εποχή το Φετιχέ τζαμί έγινε καθολική εκκλησία και αφιερώθηκε στον Άγιο Διονύσιο. Εκεί τελέστηκε και η δοξολογία με παρόντες τους πιο επίσημους από τους Βενετούς για να γιορταστεί η κατάληψη της Αθήνας. Το τζαμί που ίσως υπήρξε εκκλησία βυζαντινή μετατρέπεται ξανά σε χώρο χριστιανικής λατρείας για να καλυφθούν οι ανάγκες του εφήμερου κατακτητή. Κάτω από το βράχο του Αριουπάγου έγινε λειτουργία μέσα στα ερείπια του ναού του Αγίου Διονυσίου του Αρεοπαγίτη, εκκλησίας ορθόδοξης που όμως αποτελούσε χώρο λατρείας και για τους καθολικούς. Μια γεύση των συνθήκων που επικρατούσαν τότε στην Αθήνα δίνουν και τα αποσπάσματα από την αλληλογραφία ενός Γερμανού μισθοφόρου αξιωματικού του Χόμπεκ. Βρεθήκαμε μπρος από την Αθήνα με το στράτευμα εδώ και 15 μέρες. Η πόλη που δεν είναι οχυρωμένη παραδόθηκε αμέσως, αλλά ο πύργος ή φρούριο αντιστάθηκε 6 μέρες. Οι Τούρκοι θα βγουν αύριο με τις γυναίκες τους, τα παιδιά τους και τα προσωπικά τους αντικείμενα. Οι Τούρκοι πουλήσαν πολύ φτηνά αντικείμενα, σπανιότατα και πολύτιμα, που πολλά από αυτά θα ήθελα να τα στέλνα σπίτι, πληρώνοντας ευχαρίστως την τιμή που ζητούσαν, αλλά στάθηκε αδύνατο. Η Αθήνα είναι μια πολύ μεγάλη και πυκνοκατοικημένη πόλη και οι Αθηναίοι άνθρωποι ξεχωριστοί και σπουδαίοι. Μόνο που δεν μπορεί κανείς να τους καταλάβει γιατί μιλάνε ελληνικά. Σας γράφω αυτό το γράμμα από το ναό του περίφημου Δημοσθένη, όπου έχει καταλύσει ο συνταγματάρχης μας και χτες, σε ένα γεύμα που έδωσε εδώ, ήπια στην υγεία της αγαπημένης μου μητέρας. Πήρα μέρος και στον τρίγο.
βρίσκει κανείς εδώ κάτι τσαμπιά στα φύλλα όπως τα παριστάνουν στην Παλαιά Διαθήκη και που δύο άντρες μόλις και θα μπορούσαν να τα σηκώσουν. Ο ναός του Δημοσθένη είναι το μνημείο του Λυσικράτη, που η αληθινή του ονομασία έχει πια ξεχαστεί μέσα στο σκοτάδι του Μεσαίωνα. Το Μάρτιο του 1688 οι Βενετοί αποφάσισαν να εγκαταλείψουν την Αθήνα, καθώς ο τουρκικός κίνδυνος τους απειλούσε από τη μεριά του Ευρύππου, όπου βρισκόταν η κυριότερη τουρκική βάση της εποχής, και καθώς μια επιδημία πανούκλας άρχισε ταυτόχρονα να απλώνεται απειλητική στην πόλη, επιταχύνοντας την υποχώρηση. Μεθοδεύοντας την αναχώρησή του ο Μοροζίνη, αποφάσισε να πάρει μαζί του μερικά από τα γλυπτά της Ακρόπολης. Πρόδρομος λίγο άτυχος των δυτικών αρχαιοκαπήλων που στους επόμενους αιώνες θα ακολουθήσουν το παράδειγμά του. Σε αναφορά του προς τη Σύγκλιτο της Βενετίας, στις 19 Μαρτίου 1688 γράφει από τον Πειραιά: «Με την προοπτική εγκαταλείψεως της Αθήνας αποφάσισα την απόσπαση μερικών από τα ωραιότερα έργα τέχνης, τα οποία μπορούσαν να προσθέσουν νέα λάμψη στη δημοκρατία». Διέταξα λοιπόν να αφαιρεθεί από την πρόσωψη του ναού της Αθηνάς, όπου υπάρχουν τα ωραιότερα γλυπτά, το άγαλμα του Δία και τα ανάγλυφα δύο μεγαλοπρεπών αλόγων. Αμέσως όμως, μόλις άρχισε η εργασία, κατέρευσεν ολόκληρον το πάνω τμήμα της κορονίδας του ναού, και αποτελεί θαύμα το γεγονός ότι κανείς από τους τεχνίτες δεν έπαθε τίποτε. Το ατύχημα αυτό αποδίδεται στον τρόπο κατασκευής του ναού. Οι πέτρες προσαρμόζονται η μια στην άλλη χωρίς αμοκονία και με θαυμαστή τέχνη. Το όλο όμως οικοδόμημα είχε στο σημείο εκείνο εξαρθρωθεί από τον κλονισμό που προκάλεσε η έκρηξη. Η αδυναμία τοποθέτησης ικριωμάτων και μεταφορά στο φρούριο κεραιών από τις γαλέρες και άλλων μηχανημάτων για την κατασκευή βαρούλκων έκανε δύσκολη και επικίνδυνη οποιαδήποτε νέα προσπάθεια. Γι' αυτό έδωσα διαταγή να διακοπούν οι εργασίες. Η εκστρατεία των Βενετών δεν άφησε ρήπια μέσα στην πόλη. Αρκέστηκε στην καταστροφή του Παρθενώνα. Ταυτόχρονα όμως η επιχείρηση αυτή υπήρξε η κυριότερη πηγή, μετά τις σταυροφορίες, καλλιτεχνικού ανεφοδιασμού των μουσείων της Ευρώπης και των θησαυροφυλακίων των δυτικών εκκλησιών με έργα ελληνικής τέχνης. Και η πόλη της Βενετίας πλουτίστηκε με όσα λιοντάρια μπόρεσαν να βρεθούν, σύμβολα της γαληνότατης δημοκρατίας και του προστάτη της Αγίου Μάρκου. Τότε έχασε και ο Πειραιάς το σήμα κατατεθέν του, το λιοντάρι του λιμανιού του που του είχε δώσει το όνομα Πόρτο Λεόνε, Πόρτο του Δράκου ή και Αρσλάν λιμάνι στα τουρκικά. Στην αναφορά του προς τη Σύγκλιτο γράφει ο Μοροζίνη: «Εν τούτοις αποφάσισα να παραλάβω μια λένα θαυμαστής τέχνης, ακέφαλη όμως, που νομίζω ότι θα μπορούσε να αντικατασταθεί το κεφάλι της με άλλο παρόμοιο. Πόρτο Λιόν, 19 Τρίτου 1688». Ο ναύσταθμος της Βενετίας, ορμητήριο του στόλου, διακοσμήθηκε τότε με το λιοντάρι που φορτώθηκε από τον Πειραιά στις 19 Μαρτίου 1688, μαζί με το λιοντάρι του Θησίου που βρισκόταν μέχρι τότε ανάμεσα στο ναό και την Πνίκα. Η συλλογή των ελληνικών λιονταριών πλουτίστηκε αργότερα με ένα από τα λιοντάρια της Δήλου και με ένα μικρότερο από την περιοχή της Αττικής.
επιστρέφοντας έφερε μαζί του και μια ολόκληρη συλλογή από λάφυρα που είχε πάρει από τους Τούρκους. Έγινε δεκτός σαν ήρωας, ανακηρύχθηκε δόγης και διατήρησε το αξίωμα μέχρι το θάνατό του στο Ναύπλιο στα 1694. Στην πλατεία του Αγίου Μάρκου στη Βενετία, μέσα στο Παλάτσο Ντουκάλε, το παλάτι των Δόγιδων της Σερενίσιμα, διατηρούνται μνήμες από την πολεμική δράση του Φραντσέσκο Μοροζίνη. Στα 1688 πολλοί Αθηναίοι από όσους είχαν ενεργά βοηθήσει τους Ενετούς άρχισαν να εγκαταλείπουν την πόλη για να μην υποστούν τα αντίπεινα των Τούρκων. Τα ενετικά πλοία μαζί με τα στρατεύματά τους έπαιρναν και πολίτες που μεταφέρονταν σε περιοχές ενετοκρατούμενες. Τους αυτοεξόριστους δέχτηκαν νησιά των Κυκλάδων, τα Επτάνησα, η Πελοπόννησος. 1688 Γεναρίου 20 ιμπαρκάρισε αφέντης ο καπετάν Γενεράλες τους Αθηναίους στα καράβια να τους στείλει στη Ζάκηθο. Πολλές από τις οικογένειες που εγκαταστάθηκαν με αυτή την ευκαιρία στις περιοχές εκείνες δεν ξαναγύρισαν ποτέ πια στην Αθήνα. Για 3 χρόνια η Αθήνα έμεινε σχεδόν έρημη. Η κυριότερη ανάμνηση του Μοροζίνη είναι βέβαια χαραγμένη στα διάσπαρτα μάρμαρα του Παρθενώνα, αλλά το ενετικό επεισόδιο έχει καταγραφεί και από απλούς ανθρώπους σύγχρονους της καταστροφής. Εις τους 1687 Σεπτεμβρίου 9 εφάνει η αρμάδα του Βενετσιάνου ημέρα Σάββατο και την Κυριακή ανέβη το ασχέρι απάνω και την Πέμπτην άρχισε ο πόλεμος και την Κυριακήν ώρα 9η επαραδόθη το κάστρο της Αθήνας και έστω εις ενθύμησιν των μεταγενεστέρων.